Ένα βίντεο πριν λίγο στο Αλφα Ενημέρωση που συζητούσα για το θέμα της μαύρης μαγείας που έγινε φιλοσουσούρων τις τελευταίες μέρες στην Κύπρο. Είχα φέρει έναν αστρολόγο, ψυχολόγο αστρολογίας, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Ασχολείται με αστρολογία τέλος πάντων η κυρία, για να συζητήσουν το θέμα της μαύρης μαγείας και ότι είναι ψέματα του ταούλα και δεν πρέπει ο κόσμος να πηγαίνει σε τούτες τις μάγισσες. Αλλά ρε φίλε, έφερες κάποιον που ασχολείται με αστρολογία να συζητήσετε ότι η μαύρη μαγεία οι ψευκές. Είμαστε σχεδόν 2025 σε 2 μήνες και σήμερα σε εκπομπή ενημερωτική στην Κύπρο είχαν φέρει κάποιον που ασχολείται με αστρολογία να κατηγορήσει τη μαύρη μαγεία. Πραγματικά έλεος. Τελευταίες μέρες τα βίντεο που ανεβάζω, αν τα είδετε, έχουν σχέση με την κριτική σκέψη, κοινή λογική, περιέργεια, ψυχική υγεία, δημιουργικότητα. Πραγματικά, τούτο το βίντεο που είδα σήμερα είναι ακριβώς το αντίθετο που τα βίντεο που ανεβάζω τις τελευταίες μέρες. Δεν γίνεται ένας άνθρωπος που έχει κριτική σκέψη και κοινή λογική να κάθεται και να ακούει μάγισσες και αστρολόγους και να τους πιστεύει. Δεν γίνεται το 2024 να ασχολούμαστε με τους ανθρώπους. Κάτσετε λίγο και σκεφτείτε λογικά και κριτικά. Πιστεύετε ότι υπάρχουν μάγισσες? Πιστεύετε ότι οι αστρολόγοι μπορούν να σας βοηθήσουν? Είπε κιόλας η κυρία στο βίντεο ότι η αστρολογία σε βοηθά, πώς το είπε, να βρεις τον πραγματικό σου εαυτό. Να πάει σε ένα ψυχολόγο ρε φίλε. Να πάει σε ένα σύμβουλο ψυχικής υγείας αν θέλεις να τα έβρεις με τον εαυτό σου. Όχι σε αστρολόγο. Έλεος. Πραγματικά. Ήταν πολλά αστείο το βίντεο. Εγέλουν που το έβλεπα, αλλά ταυτόχρονα νευρίαζα κιόλας. Γιατί δεν υπολογίζουμε τους ψυχολόγους, αλλά υπολογίζουμε τους αστρολόγους. Δηλαδή αν εγώ δεν είμαι καλά στην προσωπική μου ζωή ή στην επαγγελματική μου ή το οτιδήποτε, αντί να πω στο ψυχολόγο μου να συζητήσω το θέμα τούτο, να πω σε έναν αστρολόγο να μου δώσει λύση. Είσαι μια μάγισσα. Τούτη είναι η λύση. Το 2024 τώρα. Παιδιά, πρέπει να ξεκινήσουμε να σκεφτούμαστε λίγο πιο λογικά σαν άνθρωποι, γιατί γελούμε, αλλά τώρα τα πράγματα είναι τραγικά. Πρέπει να ξυπνήσουμε. Τούτο. Ευχαριστώ.